Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε unboxing. Τι λέω, έχουμε κάνει το unboxing. Το drone εννοούσα, αλλά έγινε εγώ unboxing. Ναι, σε κάναμε unboxing. Αυτό ήταν, παιδιά. Εντάξει, τέλος του βίντεο. Πλάκα κάνω. Πατήστε εγγραφή για να δείτε το υπόλοιπο. Πάλι πλάκα κάνω αυτό το βίντεο και χωρίς να κάνετε εγγραφή. Αυτό είναι το DJI 5 Mini Pro που μόλις βγήκε πολύ πρόσφατα φέτος. Το οποίο κοστίζει 1.127 ευρώ εδώ στην Αμερική, στο Μαϊάμι. Μπορεί να το βρεις και πιο φθηνά άμα δεν βιάζεσαι όπως βιαζόμασταν εμείς για να φτάσει η καιρός πριν φύγουμε από το Μαϊάμι, γιατί θα βρισκόμαστε εδώ μόνο για μία εβδομάδα. Από ό,τι είδα στο Scrooge στην Ελλάδα μπορείς να το βρεις για περίπου 1.160 ευρώ, η πιο οικονομική τιμή του, μαζί με το νέο χειριστήριο RC2, το οποίο έχει και την οθονούλα του για να μπορείς να το χρησιμοποιήσεις χωρίς να χρειαστεί να συνδέσεις το κινητό σου στο χειριστήριο, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο. Εξτρά 2 μπαταρίες μαζί με τη μία που υπάρχει μέσα στον drone αυτή τη στιγμή, άρα 3 μπαταρίες συνολικά, είναι το λεγόμενο Fly More Combo. Εδώ υπάρχουν και 3 ND filters της DJI, τα official δηλαδή. Εδώ μέρα έχουν βάλει, βλέπω, το 8, 30 και 128. Too much. Το 128. Εγώ έχω παραγγείλει και άλλο ένα set, να πω την αλήθεια, το οποίο θα πηγαίνει από 8 μέχρι 128 και θα έχει και polarizer πάνω, γιατί τραβάμε κοντά σε παραλίες και θάλασσες κλπ. Μέσα υπάρχει και καλωδιάκι για να μπορέσεις να το φορτίσεις με την άνεσή σου. Εν τω μεταξύ, αυτό το χειριστήριο πρώτη φορά θα το χρησιμοποιήσουμε εμείς, τέτοιου είδους χειριστήριο. Έχει τις χερεούλες του, το συνδέεις ασύρματα με τον drone και δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις το κινητό σου. Έτσι μπορείς απλώς να χρησιμοποιήσεις. Εδώ θα πρέπει να έχει και μοχλούς κάπου, θα τους βρούμε σε λίγο, δεν ξέρω πού. Νάτι. Ήταν κρυμμένοι έτσι. Θέλω να δούμε αν μπορούν να βάλουν το κεφάλι πάλι πίσω, γιατί μου φαίνεται διαφορετικό από το προηγούμενο. Και επίσης θα ήθελα να συγκρίνουμε τα δύο drone, γιατί έχουμε ένα προηγούμενο drone. Το DJI Mini 2, έτσι. Ναι. Σύγκριση λοιπόν drone. Μπορούμε να το κάνουμε στον τίτλο αυτό, σύγκριση drone. Θα δούμε τι τίτλο θα βάλουμε τέλος πάντων. Να είναι clickbait όμως θέλουμε. Είναι το Mini 2. Αυτό το drone το αγοράσαμε στη Βραζιλία το 2020 με 2021. Κάναμε τα πρώτα μας ταξίδια στο Νορντέσι με αυτό το drone. Στη βορειοανατολική Βραζιλία δηλαδή. Ναι, είπα Νορντέσι, αλλά νομίζω ότι είναι αυτό. Ότι όλοι μιλάνε πορτογαλικά, ναι. Και πήγαμε στα Λενσόης Μαρανιένσης και τραβήξαμε πλάνα στην έρημο, στα Λενσόης. Ήταν ο φίλος μας. Και είναι. Και είναι ο φίλος μας και δεν πρόκειται να τον παρατήσουμε, επειδή ήρθε τώρα αυτό το drone για να είναι τα μαζί οποία, μας. παιδιά, ζυγίζουν το ίδιο, το πιστεύετε. Δείτε εδώ πώς κατάφεραν. Να σου πω την αλήθεια, αυτό μου φαίνεται πιο βαρύ, αλλά έχει μπαταρία μέσα. Ναι, έχει μπαταρία μέσα. Ναι. Και αυτή είναι η διαφορά τους. Τώρα αυτό το drone, το DJI Mini 2, έχει και ένα φίλτρο πάνω που έχει ξεβιτωθεί και λιγάκι. Εδώ μπορούμε να δούμε ότι μια βίδα λείπει, αλλά δεν μασάει το drone. Ναι. Έτσι το πετάμε. Και αυτό έχει μέχρι 64 φίλτρο. Ναι. Δεν χρησιμοποίησαμε ποτέ περισσότερο. Μόνο σε εκείνη την έρημο χρειάστηκε που είχε αντιλιά. Δηλαδή, τι κάνουν αυτά τα φίλτρα, είναι σαν τα γυαλιά ηλίου του Κωνσταντίνου. Αυτά. Αλλά το φοράει τον drone. Αντί για τον Κωνσταντίνο. Κάπως έτσι. Έχουν βάλει μέσα και ανταλλακτικά για έλικες, για ό,τι χρειαστείς τέλος πάντων να αλλάξεις. Το πήραμε από εδώ, το πήραμε από εκεί, ως ομάδες. Μετά πήραμε άλλο ένα γιατί υπήρξε ένα πρόβλημα. Σώσαμε το άλλο επειδή κατοσκοπεύσαμε με το ένα drone το άλλο για να δούμε πού είχε πέσει. Όταν είχε πέσει μια φορά. Και το σώσαμε. Το σώσαμε. Και στο τέλος πουλήσαμε το άλλο για τα τμήματά του ώστε να φτιάξουν το συγκεκριμένο. Ναι, δηλαδή για να είμαστε πιο ακριβείς, πέρυσι στην Ουρουγουάη είχαμε μια περιπέτεια με το ένα μας drone από τα δύο που είχαμε ίδια, τα DJI Mini 2, και χάλασε. Και πήγαμε σε ένα τεχνικό και μας λέει: Κοιτάξτε, παιδιά, τι θα κάνω. Θα πάρω όλα τα εξαρτήματα που χρειάζεστε από το ένα drone, θα τα βάλω στο άλλο και θα κρατήσω το υπόλοιπο drone εγώ μαζί με το ένα χειριστήριό του, γιατί είχαμε 2 χειριστήρια. Έτσι θα μπορέσω εγώ να κάνω απόζωηση, αν θέλετε, τα εργατικά μου με αυτόν τον τρόπο. Δεν θα πληρώσετε τίποτα και θα σας δώσω εγώ ένα πλήρως λειτουργικό drone. Και το κάναμε έτσι. Άρα είχαμε 2 drone, αλλά το ένα θυσιάστηκε για να σώσει το άλλο και μείναμε με ένα. Αυτό είναι το DJI Mini 2. Απλώς τώρα επειδή έχει μείνει λίγο πίσω, δεν αποφεύγει εμπόδια, δεν έχουμε αρκετά φίλτρα ND filters. Δεν ακολουθεί. Δεν σε ακολουθεί κλπ. Είπαμε να κάνουμε μια αναβάθμιση για να περάσουμε στο Mini 5 Pro, το οποίο έχει κάτι εξαιρετικά καλό. Εκτός από την αποφυγή εμποδίων πάνω, κάτω, δεξιά, αριστερά και ότι μπορεί να σε ακολουθήσει και να πάει όπου πας κι εσύ, έχει και μια κεφαλή η οποία περιστρέφεται. Αυτή η κεφαλή εδώ περιστρέφεται και μπορείς να τραβήξεις βίντεο κάθετα. Κάθετα βίντεο δηλαδή για Facebook, Instagram, TikTok κλπ. Μπορείς να το γύρισεις έτσι, να το περιστρέψεις κατά 90 μοίρες και στη συνέχεια μπορείς να το επιστρέψεις στην κανονική του θέση χωρίς να το κάνεις εσύ χειροκίνητα. Μέσω του χειριστηρίου μπορείς να το ρυθμίσεις αυτό, εξ αποστάσεως δηλαδή, ασύρματα και να τραβήξεις βίντεο για οποιαδήποτε πλατφόρμα θέλεις, όπου θέλεις να αναρτήσεις βίντεο. Γιατί όπως ξέρουμε, ή τέλος πάντων όσοι είναι content creators γνωρίζουν, στο YouTube προτιμούν, τέλος πάντων, η πλατφόρμα προτιμάει οριζόντια βίντεο, ενώ στις άλλες 3 πλατφόρμες που ανέφερα, Facebook, Instagram και TikTok, προτιμάνε αυτές οι πλατφόρμες κάθετα βίντεο. Έτσι λοιπόν με αυτό τον drone μπορείς να τα κάνεις όλα αυτά και ταυτόχρονα να μην φοβάσαι κιόλας ότι θα το χάσεις,
γιατί δεν θα χτυπήσει πουθενά, αποφεύγει όλα τα εμπόδια, σε ακολουθεί μέχρι τέλους και έχω πολύ θετικό προαίσθημα για αυτόν τον drone και τι μπορούμε να κάνουμε με αυτό. Ελπίζω να μην το σπάσουμε τώρα μέσα στο Μαϊάμι εδώ τις επόμενες μέρες που το δοκιμάσουμε. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, αλλά μείνετε συντονισμένοι. Θα κάνουμε και κάποια δοκιμαστικά βίντεο σύντομα. Μέσα στις επόμενες μέρες θα τραβήξουμε βίντεο εδώ. Οκ. Θέλω να ονομάσουμε κιόλας. Αποφασίσαμε ότι το όνομα θα είναι Δέδαλος. Δέδαλος, γιατί δεν θέλαμε Ίκαρος για ευνόητους λόγους. Δέδαλος είναι ο Ίκαρος. Αυτός είναι ο Ίκαρος, ο οποίος θα είχε τα προβληματάκια του. Βέβαια έχει επιβιώσει ο δεύτερος Ίκαρος. Ίκαρος 1-2, ας πούμε, ο 1 πάει, ο 2 επιβίωσε. Σε κάθε περίπτωση αυτός θα ονομαστεί Δέδαλος. Θα είναι Και τι είδες τώρα εσύ? Εγώ ανακάλυψα κάτι, προσπαθούσα να βάλω την μπαταρία από εδώ μέσα. Πατάω το κουμπί καλά. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτή η μπαταρία πώς βγαίνει, προσέξτε. Πατάμε τα κουμπιά εδώ και τραβάμε. Βγήκε. Σούπερ, πριν δεν μπορούσα να το κάνω. Ωραία, έλα να το κλείσουμε τώρα. Ναι, να το κλείσουμε σιγά σιγά. Ενώ το drone. Ναι, θα το κλείσουμε. Να είστε και μείνετε και συντονισμένοι. Θα τραβήξουμε κάποια πλάνα με τον drone, θα τα κολλήσουμε στο βίντεο και θα δούμε πώς τραβάει. Το πλάι δηλαδή τα πίσω πόδια. Μπροστινά έχουν πιο μεγάλο εύρος κίνησης. Τα μπροστινά πόδια. Και τώρα θα βάλουμε και αυτό το ωραίο καπάκι. Αυτό είναι πολύ διαφορετικό. Είναι πολύ διαφορετικό, ναι, σε σχέση με το προηγούμενο. Έχει σε σχέση με αυτό είναι πολύ μικρούλι. Αυτό φαίνεται πολύ πιο έτσι. Επαγγελματικό. Επαγγελματικό να το πω, προστατευτικό να το πω. Αναμένο είναι ακόμα όμως, γιατί. Ναι, γιατί δεν έχει δύο μπαταρία, δεν ξέρω πώς να το πω. Όχι, από εδώ νομίζω είναι αμένο όπως το προηγούμενο τέλος πάντων. Έτσι. Όχι. Δεν είναι στο προηγούμενο. Έσωσε, μπράβο. Ωραία. Οκ, και λοιπόν τώρα μπορούμε να το κλείσουμε κάπως. Προσπαθώ να θυμηθώ. Κάπως έτσι. Λοιπόν, μετά από λίγο πειραματισμό, βρήκαμε πώς κλείνει τελικά. Κλείνει λοιπόν κάπως έτσι, πιέζουμε λίγο εδώ και μπαίνει. Εδώ από τη μία μεριά να πούμε ότι μπαίνουν τα φτερά κάτω από αυτό το πλαστικό. Δηλαδή. Για να προστατεύονται. Ναι, κατά μία έννοια στερεοποιούνται εκεί, κάπως στερεώνονται εκεί. Στερεώνονται εδώ. Πούμε. Ναι, ενώ εδώ υπάρχει αυτό εδώ το ελαστικό τμήμα, το οποίο σου επιτρέπει να κουμπώσεις αυτά τα δοντάκια μέσα στις προεξοχές εδώ, στις εσοχές μάλλον, που υπάρχουν δίπλα στα γράμματα DJI από εκατέρωθεν και βλέπουμε ότι τοποθετούμε, απλώς μπήκε εδώ μέσα και είναι έτοιμο. Είμαστε στην παραλία πρωί-πρωί εδώ στο South Beach, Μαϊάμι και ο Κωνσταντίνος έχει βγάλει ήδη το τηλεχειριστήριο. Θα πετάξουμε το drone το καινούριο DJI Mini Pro 5. Mini 5 Pro, ακριβώς, Mini ναι. 5 Pro, Mini Pro 5, όπως και να έχει τώρα το ανοίγουμε. Εχθές το κάναμε unboxing, είδαμε πώς μπαίνουν οι μπαταρίες. Κάρτα μνήμης έχουμε. Κάρτα μνήμης ναι, έχω βάλει ήδη μέσα, μία που έχουμε 256. Ανυπομονώ να μας ακολουθεί δηλαδή, γιατί αυτό δεν το είχε το προηγούμενο drone. Ναι, έχει πραγματικά λένε πολύ καλό φακό επίσης. Να ρωτήσω βέβαια τώρα κάτι, εμείς θέλουμε να το πετάξουμε με φίλτρο λογικά, φαντάζομαι. Με κάποιο ND filter γιατί βλέπεις ότι έχει ήλιο. Ναι, μπορούμε έτσι. Βέβαια και να δοκιμάσουμε πώς είναι και η εικόνα χωρίς μετά. Να τραβήξουμε τώρα πρώτα τα καλά τα πλάνα. Όταν τραβάμε νωρίτερα είναι καλύτερα. Πρωινά. Τα πρωινά. Τα πολύ πρωινά. Γιατί όσο πιο κοντά βρισκόμαστε χρονικά στην αυγή ή στη δύση, τόσο καλύτερα βγαίνουν τα πλάνα. Δεν ξέρω αν θέλει κόπο ή τρόπο αυτό. Νομίζω ότι θέλει να το πιέσεις λίγο. Εντάξει. Okay. Να βάλουμε ένα. Οχτάρι. Γιατί 32 είναι. Αλλά να σου πω κάτι. Είναι για 32. Έχει ανέβει αρκετά ο ήλιος νομίζω. Δεν ξέρω, θα το ανακαλύψουμε σύντομα. Τώρα αυτό είναι και μεγάλο. Είναι και μεγάλος ο φακός του. Για να δούμε πώς μπαίνουν τώρα αυτά. Μπορεί να μπαίνει εύκολα σχετικά. Το ελπίζω. Ναι, σχετικά εύκολα μπήκε. Απίστευτο. Είναι πολύ διαφορετικό. Ωραία. Λοιπόν, περίμενε. Αυτό μπαίνει πάνω ή πάνω? Είναι πάνω νομίζω. Για κράτησε τον Νίκη να δούμε. Θέλω να δω κάτι αρχικά. Αν το βάλουμε εδώ πέρα στο Pro. Στο Pro άμα βάλουμε να είναι ένα δια 50. Shutter είναι αυτόματο λέει. Άμα το βάλουμε ένα δια 50 και βάλουμε 25 fps. Τώρα το κεφάλι κοιτάει κάτω το μεταξύ. Εσύ το κάνεις? Όχι, αλλά μπορώ να το σηκώσω κιόλας, δεν υπάρχει θέμα να το σηκώσω τώρα. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα το shutter 1 δια 60, πάμε λίγο να το αλλάξουμε. Εγώ ήθελα να το βάλουμε 1 δια 50, δεν γίνεται ρε παιδί μου να το βάλουμε 1 δια 50.
Το shutter γιατί 1.260 θες να το αλλάξει? Για να μπορέσουμε να έχουμε λίγο καλύτερες ρυθμίσεις. Τώρα ήταν στο 4K και θέλω να το κατεβάσω στο 25 fps. Okay, Βλέπω και τους γλάρους εδώ μεταξύ να πετάνε. Υπάρχει κόσμο στην παραλία. Και ένα 250, ναι, το έχουμε, οκ. Στο Pro, για κοίτα λίγο προς τη θάλασσα. Τώρα η αλήθεια είναι ότι βγήκε ένα σύννεφο. Πώς είναι? Το βάλουμε στο auto καλύτερα για να μην έχουμε άλλα. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα. Βασικά, κοίτα λίγο και από πίσω που δεν έχει ήλιο. Βγάζω το auto, να δούμε. Εδώ τι μας λέει. Μας λέει ότι μάλλον πρέπει να βάλω κάποια πράγματα στο auto. Καλά, πείτε το μία για να το δούμε πώς είναι, λέω εγώ. Πρώτα να το πετάξω, λες, και μετά να τα ρυθμίσουμε αυτά, Κάνουμε έτσι. Okay. 25 fps είναι. Ναι, ναι. Εντάξει. Είναι 25 fps. Ωραία, πρώτη φορά ever θα το πετάξουμε. Okay. Πήγαμε 3, 2, 1 και... Πετάμε! Wow! Λοιπόν, ωραία. Πάμε τώρα να τραβήξουμε κανένα πλάνο. Λοιπόν, αρχικά να το πάω λίγο μπροστά, να μας τραβήξει φεύγοντας. Οκ, εδώ κάνουμε έτσι. Να σηκωθούμε όρθιοι τότε τώρα. Άντε, σηκωθούμε. Τελειώνουμε λοιπόν αυτό το βίντεο, παιδιά, και θα πούνε πλάνα drone. Πλάνα drone, οκ. Μείνετε συντονισμένοι και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας για ακόμα περισσότερα βίντεο. Λοιπόν, τελικά έχουμε πρόβλημα. Δεν μπορούμε να πετάξουμε με quick shot μέχρι στιγμής. Προσπαθούμε να κάνουμε ένα quick shot που πάει πίσω και κάνει περιστροφή 180 μοιρών. Τώρα θα πετάξω με το λεγόμενο drone που φεύγει πίσω, 120 μέτρα, σηκώνεται στον ουρανό και φεύγει! Φεύγει! Φεύγει, παιδιά! Απίστευτη ταχύτητα σε σχέση με το Mini 2 που είχαμε προηγουμένως. Πώς το κατάφερες τελικά? Έβαλα τελικά drone να πάει προς τα πίσω δηλαδή. Αυτό μάλλον ελέγχει στην πορεία αν θα υπάρξει κάποιο εμπόδιο πίσω. Μπορεί πριν να είδε κάποιο πουλί, κάποιον άνθρωπο, κάτι τέτοιο στην παραλία και να είπε σταματάω γιατί βλέπω εμπόδιο. Έτσι δεν ξεκίνησε. Αλλά τώρα συνεχίζει κανονικά, πετάει ψηλά. Το απίστευτο είναι ότι υπάρχει μια ρύθμιση να βλέπεις και πίσω από τον drone. Δηλαδή βλέπουμε τώρα μπροστά αυτό που βλέπει, αλλά και αυτό που βλέπει πίσω, γιατί έχει δύο κάμερες, μία μπροστά, μία πίσω. Επιστρέφει, το βλέπουμε να επιστρέφει και παράλληλα μας μαγνητοσκοπεί. Πάμε να δούμε τι τράβηξε. Ναι, φύγαμε. Έφτασε πίσω το drone, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Και εγώ, αλλά τελειώνει η μπαταρία του χειριστηρίου. Ξέχασα να το φορτίσω χθες, δεν σκέφτηκα ότι χρειαζόταν να το φορτίσω και αυτό. Φόρτισα μόνο τις μπαταρίες, πρέπει να το φορτίσουμε σε λίγο. Κατεβάζουμε λοιπόν τον drone. Υπερβολικά ενθουσιασμένη, πραγματικά. Λοιπόν, Αυτό που έκανε το drone. Κατεβάσουμε. Αυτό που έκανε το drone. Ωραία. Εν τω μεταξύ, φαντάζεσαι να μου κόψει το Μπορείς να δάχτυλο. το κατεβάσεις όμως, για να Δεν θέλουμε να το δούμε. κατεβάσουμε στην άμμο. Αλλά λογικά θα το με αναγνωρίσει εμπόδιο. Σε αναγνωρίζει ως εμπόδιο, ναι. Θα προσπαθήσω. Πάμε ξανά. Έλα, Ναι. προσπάθησε. Τέλεια. Τα καταφέραμε. Απίστευτο. Ήταν καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Πολύ ωραίο drone. Δεν έχω λόγια. Είναι πολύ επαγγελματικό, πραγματικά. Μπορεί να τραβάει και μόνο του, δεν χρειάζεται να το πιλοτάρουμε πλέον. Ναι, ναι, έχει κάποιες ρυθμίσεις που του επιτρέπουν να τραβάει κάποια clips μαζί και να τα μοντάρει. Το κάναμε και σήμερα. Και να τα μοντάρει κιόλας. Ναι, επιλέγεις template, επιλέγεις ας πούμε τι ακριβώς μοντάρισμα θέλει να κάνει και στα κολλάει μαζί και σου φτιάχνει ένα μικρό βιντεάκι.